Ένας φίλος πάντα αγαπάει, αλλά εκείνος που αγαπάει δεν είναι πάντα φίλος. Εκείνοι που έζησαν πριν από εμάς έκαναν πολλά, αλλά δεν τελείωσαν τίποτα. Η αιτία του φόβου είναι η άγνοια. Αυτό που πιστεύεις εσύ για τον εαυτό σου είναι πολύ πιο σημαντικό από αυτό που πιστεύουν οι άλλοι για σένα. Η μεγάλη περιουσία είναι μεγάλη σκλαβιά. Κάθε καινούρια αρχή προέρχεται από το τέλος κάποιας άλλης αρχής. Μερικές φορές, ακόμα και το να ζεις, είναι μια θαραλέα πράξη. Να μην ενδιαφέρεσαι για τον αριθμό, αλλά για την ποιότητα των θαυμαστών σου. Το να μην αρέσεις τους μικρόψυχους αποτελεί τίτλο τιμής. Ο δειλός θεωρεί τον εαυτό του προσεκτικό, ο φιλάργυρος προνοητικό. Οι μικρές λύπες είναι φλίαρες, η μεγάλη οδύνη είναι σιωπηλή. Τίποτα δεν μας ανήκει εκτός από το χρόνο. Η μέθη δεν είναι τίποτε άλλο παρά η θελημένη τρέλα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ντροπή για έναν γέροντα από το να μην έχει να παρουσιάσει άλλη απόδειξη πως έζησε εκτός από τα χρόνια του. Είναι ελαφρύς ο πόνος που δέχεται παρηγοριά. Η θρησκεία θεωρείται από το λαό αληθινή, από τους σοφούς ψεύτικη και από τους ηγεμόνες χρήσιμη. Αυτός που έχει πολύ μεγάλη εξουσία πρέπει να τη χρησιμοποιεί πολύ ελαφρά. Η φτώχεια θέλει λίγα, η αυθονία θέλει πολλά και η φιλαργυρία τα θέλει όλα. Κάθε κόκορας είναι πανίσχυρος στο δικό του κοτέτσι. Μετά από μία κακή σοδειά πρέπει αμέσως να οργώσεις. Να μεταχειρίζεσαι τους κατώτερούς σου όπως θα ήθελες να σε μεταχειρίζονται οι ανώτεροί σου. Όπου υπάρχει ένα ανθρώπινο πλάσμα, υπάρχει ευκαιρία για καλοσύνη. Τον ευτυχισμένο άνθρωπο τον μισούν, τον δυστυχισμένο τον περιφρονούν. Η ψυχή είναι ένας θεός που βρήκε καταφύγιο στο σώμα του ανθρώπου. Όταν σκέφτεσαι πόσοι είναι καλύτερα από εσένα, να συλλογίζεσαι και πόσοι είναι χειρότερα από εσένα. Η τύχη φοβάται και τρέμει τους γενναίους, αλλά τρομοκρατεί και ποδοπατεί τους δειλούς. Φτωχός δεν είναι ο άνθρωπος που έχει λίγα, αλλά εκείνος που θέλει περισσότερα. Οι έξυπνοι άντρες δεν παντρεύονται ποτέ γυναίκες που είναι χαζές.